Giants 2007. Και τώρα μάγκα, θα μαθούμε και τα υπόλοιπα. Άντε να δούμε και τα επόμενα. Εγώ σου το έλεγα, πως μας δουλεύουνε σου το έλεγα. Μας κλέβουνε μαν, πάρε παράδειγματα ομόλογα. Όλοι ψάχνουνε μια φίνα ζωή, μα δυστυχώς αυτό είναι λίγο δύσκολο να βρεθεί. Οι νέοι ψάχνουν δουλειά, οι γονείς μετρητά. Και οι συνταξιούχοι ψάχνουν ακόμα να βρουν τη σύνταξη. Δεν είναι τώρα έτσι, ήτανε πάντα έτσι. Αυτό το έργο παίζει χρόνια τώρα, μη σ' αρέσει. Δεν σε ρωτάνε, κοιτάνε μόνο πως τα σταφάνε. Μόνο ζητάνε, δεν δίνουνε μαν, λυπάμαι. Σε θέλουν θύμα, να βγάζεις για την πάρτι τους το χρήμα. Να χάφτεις τα θά που τσάγκουνα στο βήμα. Να ταΐζεις κάθε υπάλληλο δημόσιο κυφίνα. Να πληρώνεις τους πούστιδες κάθε μήνα. Κάθε μήνα μαν, κάθε μήνα. Κάθε γαμημένο μήνα μαν. Δεν είναι τώρα έτσι, ήτανε πάντα έτσι. Όλοι τριγύρω μας πουλάνε ελπίδα και δεν μ' αρέσει. Κάποιοι μες στη μέση κι όλοι εμείς τριγύρω. Να περιμένουμε μια γέννα από ένα κοσμοστήριο. Δεν είναι τώρα έτσι, ήτανε πάντα έτσι. Όλοι τριγύρω μας πουλάνε ελπίδα και δεν μ' αρέσει. Κάποιοι μες στη μέση κι όλοι εμείς τριγύρω. Να περιμένουμε μια γέννα από ένα κοσμοστήριο. Τώρα έτσι, ήτανε πάντα έτσι. Όλοι τριγύρω μας πουλάνε ελπίδα και δεν μ' αρέσει. Κάποιοι μες στη μέση κι όλοι εμείς τριγύρω. Να περιμένουμε μια γέννα από ένα κοσμοστήριο. Έρχονται μέρες που συγχαίνω με τα πάντα μ' ακούς. Αφεντικά πολιτικούς κι όλους τους δίθεν ειδικούς. Το χρήμα που σε κάνει να βλέπεις τον άλλον θύμα. Σιγάθηκα να ζω το γαμημένο τους πείμα. Όλοι τους γνώστες, όλοι κριτές. Όλοι φραγκάτοι ξεφτιλίζουν στο γυαλίμα για ανθρώπινες ζωές. Όλοι τα ίδια, όλοι τους σπίτια. Αρρωστημένες εκπομπές που σου βιάζουν το μυαλό. Γάμω τα μίντια. Θυμάσαι, τώρα ξυπνάς πάλι φοβάσαι. Κάθε πρώτη του μηνός πάλι το πιόνι του στάσε. Πληρώνεις χρέη, το άγχος σε καίει. Έχουν αδειάσει τα ταμεία, φυσικά ποτέ κανείς τους δεν φταίει. Τι ψάχνεις τώρα σε αυτή τη χώρα? Κάνει κουμάντο το χαρτί, οι βουλευτές και γενικά κάθε καρδιό. Όλα τα στείνεται, τι γίνεται, ο άνθρωπος φτύρεται. Γάμω τον κόσμο σας λοιπόν που έτσι απλά μας σερβίρεται. Δεν είναι τώρα έτσι, γαμημένοι, ήτανε πάντα έτσι. Ναι, ναι, δεν είναι τώρα έτσι, ήτανε πάντα έτσι. Όλοι τριγύρω μας πουλάνε ελπίδα και δεν μ' αρέσει. Κάποιοι μες στη μέση κι όλοι εμείς τριγύρω. Να περιμένουμε μια γέννα από ένα κοσμοστήριο. Δεν είναι τώρα έτσι, ήτανε πάντα έτσι. Όλοι τριγύρω μας πουλάνε ελπίδα και δεν μ' αρέσει. Κάποιοι μες στη μέση κι όλοι εμείς τριγύρω. Να περιμένουμε μια γέννα από ένα κοσμοστήριο. Δεν είναι τώρα έτσι, ήτανε πάντα έτσι. Δεν είναι τώρα έτσι. Είναι οι Giants. Δεν είναι τώρα έτσι, ήτανε πάντα έτσι. Μ' ακούς, αυτή τη χώρα πάει μπροστά. Όποιος έχει γνωστούς, πάρε δώσε μ' αυτούς. Ή κάποιο βίσμα χοντρό, δεν πά να γαμηθείς. Δεν πά να έχεις βίσμα και το Θεό. Σε μια πόλη, μάγκος και στρες, τρελοκομείο. Όλοι κοιτά να πιάσουν πώς θα πεις από ένα γραφείο χωρίς λεφτά. Όλα για το πρεστίζ και την κλαμουριά. Για κλανιά για να έχουνε να λένε μετά. Τι να πεις, τσουτσέλια στα πάνελ μεσημεριανής εκπομπής. CDV, Μαριανή, Κατίνες, Τρεντή και κάθε αδερφή. Όλοι την είδαν VIP, όλοι κάτι θέλουν να πούν, μα δεν βγάζουν φωνή. Με θέλουνε να ζω με το βασικό μισθό. Κλέψε για να ζήσεις, φάε από το διπλανό. Παίξε πουστιά, όπως πάντα χωρίς δεύτερη σκέψη. Δεν είναι τώρα έτσι, ήτανε πάντα έτσι.